Θυμάστε εκείνον τον πανελλήνιο διαγωνισμό του ΑΣΕΠ το 2022, στον οποίο συμμετείχαν χιλιάδες επιστήμονες, απόφοιτοι πανεπιστημίων και ΤΕΗ. 19% από όσους συμμετείχαν ουσιαστικά πέτυχαν. Και το ερώτημα είναι πόσοι έχουν προσληφθεί στο δημόσιο μέχρι σήμερα από αυτούς. Θα μιλήσουμε τηλεφωνικά με την κυρία Όλγα Ηρώη-Οικονόμου, μία από τις δύο εκπροσώπους του Υποίδρυση Συλλόγου Επιτυχόντων του πρώτου Πανελλήνιου Γραπτού Διαγωνισμού, του 2Γ δηλαδή του 2022. Καταρχάς να ρωτήσω, τι σας όθησε να δημιουργήσετε ένα τέτοιο σύλλογο? Γιατί από κάπου ξεκίνησε, κάτι φαίνεται ότι δεν πήγε καλά. Αρχικά είμαστε υποίδρυση, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα τα διαδικαστικά, αλλά έχουμε κάνει πάρα πολλές ενέργειες. Έχουμε δημιουργήσει μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα και στα social media και έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή στις 700 υπογραφές στις επιστολές μας. Μάλιστα. Αυτό που μας έχει οθήσει είναι ότι, όπως είπατε και εσείς στο πρόλογό σας, μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει μετά από περίπου ένα χρόνο ούτε μία πρόσληψη από τον Πανελλήνιο Γραπτό Διαγωνισμό. Και τι συμβαίνει αυτό? Τα πράγματα έχουν καθυστερήσει πάρα πολύ, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Έχουμε παράλληλα και προκηρύξεις εκτός πλαισίου του γραπτού διαγωνισμού, οπότε πλέον τα πράγματα έχουν φτάσει σε ένα βαθμό που δεν μπορούμε παρά να κινούμαστε και δικαστικά και με δράση συλλόγου για τα αιτήματά μας που είναι τα εύλογα. Τι είναι λοιπόν, ποια είναι τα βασικά αιτήματα της προσπάθειας την οποία καταβάλλετε? Αρχικά, για να ενημερώσουμε και τους ακροατές, να πούμε ότι ο διαγωνισμός έγινε στις 4 Μαρτίου. Περίπου 77.000 έδωσαν και πέτυχε μόλις το 19%. Δεν είναι πολλοί αυτοί που πέτυχαν στο διαγωνισμό. Η μέρα εκείνη είχε αρκετές παραφωνίες. Ήταν ένας διαγωνισμός που από τη διοργάνωσή του φαίνεται ότι είχε κάποιες ελλείψεις. Πείτε μου για την εμπειρία σας, γιατί αν τη μεταφέρω εγώ την προσωπική μου εμπειρία, είναι για γέλια και για κλάματα πραγματικά. Γιατί θα πείτε μας λίγο για την εμπειρία στο διαγωνισμό και θα σας ρωτήσω λίγο και για λίγο πίσω, για τους μήνες της προετοιμασίας σας. Τι συνέβη λοιπόν σε αυτό το διαγωνισμό, για να έχουν οι ακροατές μας και οι ακροάτριες μια εικόνα? Δεν συμμετείχαν βεβαίως όλοι. Υπήρχε ένας μεγάλος αριθμός και στο Αγρίνιο και γενικότερα έτσι, από άλλες περιοχές ήρθαν στην πόλη για να λάβουν μέρος σε αυτό το διαγωνισμό. Άλλοι προετοιμασμένοι, άλλοι όχι. Αλλά τι έγινε έτσι? Δώστε μια περιγραφή της κατάστασης που αντιμετωπίσατε συμμετέχοντας σε αυτό το διαγωνισμό. Να ξεκινήσουμε τότε από την προετοιμασία για να το πάρουμε και χρονικά και να γίνει και κατανοητό. Το Νοέμβρη προκηρύχθηκε ο διαγωνισμός και μόλις μέσα σε 3 μήνες, 3,5 μήνες κληθήκαμε να δώσουμε. Καταλαβαίνετε ότι για έναν οριζόντιο πανελλήνιο γραπτό διαγωνισμό οι 3,5 μήνες δεν ήταν αρκετοί. Και φάνηκε τη μέρα της προετοιμασίας. Υπήρχαν πάρα πολλές δυσλειτουργίες στο διαγωνισμό, μεγάλη αλλαγή στις ώρες που δώσαμε, μεγάλη καθυστέρηση σε πάρα πολλά εξεταστικά κέντρα, πρόβλημα με τα θέματα, με τις σκιαγραφίσεις, με τις εκτυπώσεις. Δόθηκαν βέβαια κάποιες προθεσμίες, δόθηκε μια παράταση. Ναι, και μια διευκρίνηση, αλλά ήταν στο τέλος. Ναι. Έτσι, δεν νομίζω ότι επαρκούσε ο χρόνος να γίνουν κάποιες αλλαγές. Ειδικά αν είχαν συμπληρωθεί τα έντυπα και είχαν μπει οι απαντήσεις. Δεν μπορούσες να τις αλλάξεις? Όχι μόνο δεν επαρκούσε ο χρόνος να γίνουν αλλαγές, αλλά στο δικό μου εξεταστικό τμήμα, όπως και σε άλλα φαντάζομαι, υπήρχε κόσμος που ήδη είχε αποχωρήσει όταν δόθηκε η παράταση και οι διευκρινήσεις. Ναι, πολύ σωστά. Έχοντας παρακολουθήσει όλα αυτά τα χρόνια και προηγούμενους γραπτούς διαγωνισμούς, γιατί προέρχομαι από οικογένεια που και οι διαγωνισμοί έχουν διοριστεί από γραπτούς του ΑΣΕΠ, δεν νομίζω ότι υπήρξε ποτέ ξανά τέτοια δυσλειτουργία σε πανελλήνιο γραπτό διαγωνισμό. Μάλιστα. Είναι η πρώτη φορά. Ήταν λογικό, γιατί μέσα σε 3,5 μήνες δεν θα μπορούσε να ετοιμαστεί και σίγουρα θα υπήρχαν παράδοξα και παράλογα. Αλλά εδώ είχαμε και μετά, όταν βγήκαν οι επίσημες απαντήσεις, πρώτη φορά το ΑΣΕΠ να παραδέχεται ότι έχει κάνει λάθος στις απαντήσεις που έχει δώσει το ίδιο. Μάλιστα. Οπότε είχαμε αλλαγές και εκεί, είχαμε αλλαγές στις ώρες της εξέτασης. Ήταν μια διαδικασία που ξεκίνησε ουσιαστικά, αντί να έχει ένα διάλειμμα ενδιάμεσα όπως ήθιστε, με 12ωρη διαδικασία. Ήταν μια τεράστια ταλαιπωρία για όλους μας και πραγματικά ήταν μια μέρα που νομίζω ότι θα μείνει αξέχαστη. Πράγματι. Και κάποιοι δαπάνησαν και χρήμα και χρόνο που ορισμένοι δεν διέθεταν για να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί η αλήθεια είναι αυτή ότι κάποιοι συμβουλεύτηκαν, έκαναν μαθήματα, κάποιοι μπήκαν στη διαδικασία να προμηθευτούν με έναν τρόπο θέματα από κάποια άλλα φροντιστήρια, κάποιοι είχαν το δικό τους τρόπο να διαβάζουν και επίσης δεν είχαν δοθεί σαφείς οδηγίες ως προς τα μαθηματικά, έτσι δεν είναι?
δεν υπήρχε αποκρισταλωμένη ύλη. Η ύλη και για τις γλωσσικές δεξιότητες και για τις μαθηματικές ουσιαστικά άλλαξε 2 και 3 εβδομάδες πριν. Τα φροντιστήρια, επειδή και εγώ παρακολούθησα φροντιστήριο, ουσιαστικά δεν είχαν καταλάβει ακριβώς πώς θα είναι τα θέματα. Δηλαδή, νομίζω ότι ήμασταν λίγο πειραματόζωα όσοι συμμετείχαμε σε αυτή τη διαδικασία. Και όλο αυτό δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα σε άτομα που σε διαφορετική περίπτωση θα περνούσαν να μην περάσουν κτλ. Ήταν ένας πάρα πολύ σύντομος δυσλειτουργικός διαγωνισμός. Γι' αυτό και κατάφεραν να περάσουν κατά την άποψή μου μόνο 19%, που είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό επιτυχόντων. Μέσα σε ένα χρόνο έχουμε μόνο 3 προκηρύξεις για εμάς και για την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, που είναι η πρώτη προκήρυξη μόνο με 145 θέσεις και είναι η μοναδική που έχουν βγει και τα προσωρινά αποτελέσματα. Μάλιστα. Για την προκήρυξη τη δεύτερη, που ήταν για ΤΑΦΕ τεχνολογικής εκπαίδευσης με 1.843 θέσεις, πριν κανένα μήνα μόλις έκλεισαν οι αιτήσεις, και για τη δική μας πανεπιστημιακής εκπαίδευσης τώρα πριν κάποιες μέρες έκλεισαν οι αιτήσεις, που είχαμε και εκεί παρατράγουδα. Είχαμε την πλατφόρμα συνεχόμενα να πέφτει, είχαμε την πλατφόρμα να αλλάζει κωδικούς, γι' αυτό και δόθηκαν 2 παρατάσεις και κάποιες λύσεις, αλλά ήταν επίσης μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Παρ' όλα αυτά δεν έχουμε ούτε καν φτάσει και για τις τεχνολογικές εκπαίδευσεις και για εμάς στα προσωρινά αποτελέσματα. Και για να το κατανοήσουν αυτό και οι ακροατές, αυτό σημαίνει ότι από εδώ και πέρα θα χρειαστούμε και διάστημα 7-8 μηνών ίσως για να έχουμε τα μόνιμα αποτελέσματα. Οπότε είμαστε σε μια διαδικασία που θα μετρήσουμε 1,5 χρόνο για τα μόνιμα αποτελέσματα, όχι για τις προσλήψεις. Και από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι ακούμε και βλέπουμε και στο φως της δημοσιότητας, ήδη προετοιμάζεται κι άλλος διαγωνισμός, ή κάνω λάθος? Διορθώστε με αν κάνω λάθος. Κυκλοφορούν κάποια δημοσιεύματα για την προετοιμασία του επόμενου γραπτού διαγωνισμού. Η αλήθεια είναι ότι βάσει νόμου κάθε 3 χρόνια οφείλει η κυβέρνηση να κάνει τουλάχιστον ένα γραπτό. Είχαμε κάποια απάντηση ανεπίσημη από τους φορείς ότι δεν πρόκειται να συμβεί, αλλά επειδή βλέπουμε μία ανακρίβεια σχετικά με τα χρονοδιαγράμματα, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τι θα συμβεί. Εμείς αυτό που ζητάμε είναι και το λογικό, η απορρόφηση όλων των επιτυχόντων του πρώτου γραπτού, διότι έτσι κι αλλιώς υπήρχε μία δέσμευση από την κυβέρνηση αρχικά για 12.000 προσλήψεις, δεν έχουμε φτάσει ούτε στις 6.000. Υπάρχουν οι επιτυχόντες του πρώτου γραπτού, οπότε δεν κατανοούμε και γιατί μέχρι να απορροφηθεί αυτό το μικρό, οι 14.000 που έχουμε πετύχει να προχωρήσουν σε γραπτό διαγωνισμό, είτε αυτό φημολογείται είτε θα έρθει πιο μετά. Το πιο λογικό είναι να απορροφηθούν πρώτα όλοι οι δικοί μας και μετά να πάρουν οποιοδήποτε γραπτό. Μάλιστα. Και τώρα παρακαλώ συνεχίστε. Παράλληλα με αυτό έχουμε και ένα δικαστικό αγώνα, διότι δυστυχώς κληθήκαμε να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας και συνεργαζόμαστε με τον εξαιρετικό εργατολόγο τον κύριο Λαζαράτο. Έχει κατατεθεί στο ΣΤΕ έτοιμα ακύρωσης των προκηρύξεων 2K, 3K και 4K και έτοιμα αναστολής κατά τις 4K. Τι σημαίνει αυτό? Με βάση το γραπτό διαγωνισμό και τον νόμο του, από τη στιγμή που προκηρύσσεται γραπτός διαγωνισμός, πρέπει να σταματάει το παλιό σύστημα μοριοδότησης. Όλοι μας έχουμε κάνει παλιότερα σε προκήρυξη. Ξέρουμε ότι μετράει ο βαθμός του πτυχίου μας, μετράει το μεταπτυχιακό μας, μετράει το διδακτορικό μας. Αυτός όμως είναι ένας τρόπος προσλήψεων που βάσει του νόμου οφείλει να σταματήσει από την προκήρυξη του πρώτου γραπτού. Παρ' όλα αυτά παρακολουθούμε, έχουμε φτάσει στην 6K, σχεδιάζονται άλλες 4K, παρακολουθούμε να συνεχίζουν κανονικά να βγαίνουν όλες αυτές οι προκηρύξεις. Δεν κατηγορούμε και δεν είμαστε απέναντι στον κόσμο που κάνει αιτήσεις για τις προκηρύξεις αυτές, απλώς δεν αντιλαμβανόμαστε γιατί δεν ισχύει ο νόμος και δεν αντιλαμβανόμαστε γιατί αυτές οι θέσεις δεν δίνονται στους επιτυχόντες του γραπτού. Ναι. Και συν της άλλης μου αναφέρατε στη συνομιλία που είχαμε κατηδίαν πριν προετοιμάζοντας λοιπόν αυτήν τη συνέντευξη, ότι υπάρχει και ένα ζήτημα με το πόσες θέσεις μπορείτε να δηλώσετε, για πόσες θέσεις ενδιαφέρεστε να δηλώσετε και σε διαφορετικές περιοχές. Εκεί τι γίνεται? Ναι, κάθε εβδομάδα συναντάμε και μια δυσάρεστη έκπληξη, δηλαδή έχουμε αρχίσει πλέον και πιστεύουμε ότι όσοι πετύχαμε για κάποιο λόγο πρέπει να τιμωρηθούμε αντί να επιβραβευτούμε.
Έχουμε με τροπολογία του νόμου περάσουμε τον κόφτη. Τι σημαίνει ο κόφτης? Ο κόφτης σημαίνει ότι από τις επόμενες προκηρύξεις θα πρέπει αναγκαστικά να δηλώσουμε από 50 μέχρι 120 προτιμήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όσοι δεν έχουν πάρα πολύ ψηλή βαθμολογία, με τη δέσμευση να δηλώσουν μόνο μέχρι 120 προτιμήσεις, σκεφτείτε ότι οι θέσεις αυτή τη φορά ήταν 4.000, εγώ προσωπικά δήλωσα πάνω από 600 προτιμήσεις για να μπορώ να έχω μία τύχη σε αυτή την προκήρυξη. Σε κάθε περιοχή της χώρας, έτσι από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Ναι, φυσικά. Αυτό σημαίνει ότι πάρα πολλά άτομα στην επόμενη προκήρυξη, λόγω του κόφτη, του περιορισμού δηλαδή προτιμήσεων, θα μείνουν εκτός. Αυτό θα σημάνει και άλλη μείωση της απορρόφησης των επιτυχόντων πρακτικά. Και δεν καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο πρέπει να περάσει αυτό. Υπάρχει από τον αντίποδα ένα επιχείρημα ότι όσοι περνάνε, δεν δηλώνουν θέσεις και δεν πηγαίνουν, δεν υπάρχει κανένα στατιστικό στοιχείο αυτή τη στιγμή που να το αποδεικνύει από τους επιτυχόντες του γραπτού. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε, θα παρακολουθήσουμε τις εξελίξεις με ενδιαφέρον, να ευχηθούμε καλή τύχη στον αγώνα που ήδη έχετε ξεκινήσει, να έχει αίσια έκβαση και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Ήθελα να επισημάνω ότι 23 Φεβρουαρίου θα κάνουμε μια διαδήλωση στην πλατεία Συντάγματος. Στην Αθήνα λοιπόν. Στην Αθήνα 23 Φεβρουαρίου 12 η ώρα με όλα αυτά τα αιτήματα, γιατί και ο κόσμος πρέπει να ενημερωθεί για το τι συμβαίνει. Δώσαμε γραπτό διαγωνισμό, περιμένουμε να προσληφθούμε αξιοκρατικά και με δικαιοσύνη.